Καλώς ήρθατε στη DMCC, στην καρδιά του Ντουμπάι. Ένα επιχειρηματικό κέντρο με ασύγκριτη πρόσβαση στις πιο δυνατές οικονομίες του κόσμου και με απεριόριστες δυνατότητες. Η ζώνη ελευθέρου εμπορίου είναι η έδρα των κορυφαίων επιχειρήσεων του σήμερα και του αύριο. Το κέντρο του Ντουμπάι, όπου πάνω από 100.000 άνθρωποι ζουν, εργάζονται και επιχειρούν σε μια κοινότητα με πολλαπλά ωφέλη που αποτελεί πλέον τον νέο παγκοσμίου φήμης προορισμό. Πρόκειται για ένα μέρος όπου η καινοτομία μεταμορφώνει τις ιδέες ευκαιρίες και τα δίκτυα διαμορφώνουν μακροχρόνιες σχέσεις. Επίσης, είμαστε ο κορυφαίος κόμβος εμπορευμάτων στον κόσμο, ένα παγκόσμιο κέντρο εμπορίου. Τα πάντα, από τσάι και καφέ έως χρυσό και διαμάντια μεταξύ άλλων. Εκεί όπου οι από αρχαιοτάτων χρόνων εμπορικές διαδρομές συναντούν ένα υπερσυνδεδεμένο μέλλον. Για να αναπτύξετε την επιχείρησή σας και να φτάσετε σε ολόκληρο τον κόσμο, ιδρύστε την εταιρεία σας στην κορυφαία ζώνη ελευθέρου εμπορίου του κόσμου και γίνετε μέρος του εμπορίου του μέλλοντος.